Έχω για σένα την είδηση. Για να ακούσω, για να ακούσω. Καπιτοκαθαριστήρια Κυριτσάκης, αγάπη μου. Λοιπόν, να σου πω κάτι. Αν δεν γίνει το Σαββατοκύριακο όλη αυτή η ιστορία στην Βουλή με την ψηφοπληρωμένη και ξεκινήσει Κυριακή, εγώ το Σάββατο θα επικοινωνήσω με τον κύριο Κυριτσάκη. Στο 2-10-81-52-8-15. Να του πω, βοηθήστε με να μαζέψετε τα χαλιά, διότι επιτέλους ήρθε το καλοκαίρι. Βιολογικό καθαρισμό και φύλαξη οδύνων. Θέλω. Επιδιορθώσει χειροποίητων χαλιών και τα κρόφια. Θέλω. Επιτόπου καθαρισμού σε μοκέτες από τείχο σε τείχο. Και από αυτό θέλω. Επιτόπου καθαρισμού σαν λεωνιών. Θέλω και από αυτό. Είδες τα πάντα όλα. Όταν λείπει το κορίτσι μας στη Βουλή όλη μέρα. Θα πάρω τον κύριο Κυριτσάκη και θα πω μία απ' όλα σας παρακαλώ. www.kiritzakis.gr. Όχι όσο καλύτερα μπορούμε, όσο καλύτερα γίνεται. Αυτό είναι δέσμευση, παιδιά. Δεν είναι πολιτικό το σλόγγαν. Αυτό για τις νοικοκυρές. Όσο καλύτερα γίνεται.